Έλα, Ανιτάκη, άστο ρε, εσύ έχει χειρότερο. Τι θέλεις ρε φίλε να πούμε. Έλα, πες εσύ τα Είναι χαρακτηριστικά. πολύ μοντερνιά τα αυτοκίνητα. Πολύ ωραία, παιδιά. Είναι όχι μικρό, αλλά ευρύχωρο μέσα, ασφαλέστατο. Αυτό Κάτσε να είναι. μπει στο παράθυρο να πηδήξει αν χρειαστεί. Άσε ρε φίλε. Α, Έλα. βοήθεια. Εντάξει, παιδιά. Είμαστε καλά. Είμαστε όλοι καλά. Είμαστε Μια χαρά. εντάξει. Πάρα πολύ καλά είμαστε. Το αυτοκινητάκι μας είναι τέλειο. Κάναμε μια βολτίτσα, πέσαμε λίγο πάνω σε ένα σκαλάκι. Δεν είναι τίποτα τραγικό. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Είναι το τέλειο αυτοκίνητο. Πάντως μικρό. Είναι το Βολεύεται τέλειο παντού. αυτοκίνητο. Παρκάρει εύκολα. Ναι. Είναι λοιπόν 1200 κυβικά. Έχει χαρακτήρα το Είναι αυτοκίνητο. Fiat Panda Pop. Έχει χαρακτήρα, έχει χαρακτήρα. Και είναι ωραίο Και κόκκινο έχει για Πάσχα, προσωπικότητα, δεν είναι ναι. ωραίο. Λοιπόν, αν θέλετε να το αποκτήσετε λοιπόν στο 14584 τηλεφωνείτε, το διεκδικείτε.